Γράφω. Να βγούμε εκεί ρε μαλάκα. Γράφω. Γράφεις, Γράφω. Δεν γαμιέται. Εγώ νομίζω ότι θα φύγουμε στο χαντάκι κάποια στιγμή. Είσαι κατέμις ρε μαλάκα. Α, μόλις είσαι. Φίλε. Γράφεις. Πώς είναι το μηχανάκι που έρχεται και εγώ γράφω. Και είναι μπάτσος λέει και μας ανάβει τον φάρο. Καλά. Ωρε φίλε. Να ξανακάνουμε εδώ λες. Κάνε. Βγαίνει εδώ. Γεστράει πολύ ρε μαλάκα. Το παγώνει κατευθείαν. Βγαίνει, αν βγαίνει λέει. Εδώ που και φώτα φαίνεται καλύτερα. Για πάμε! Φρίασε τρελά μαλάκα. Πού άλλο έχει. Τι κάνεις? Λεωφορείο. Όχι ρε μπούστη, γαμώ τη Δευτέρα, γαμώ. Πόλου λες να έχει ρε. Τώρα σκάσα να ακούω τον ήχο από το... Κάνε. Το κάνουμε πρώτοι λες, να τραβαδές τις ροδιές από πριν. Τώρα! Τώρα έχουμε πετάξει. Ρε φίλε. Τώρα. Αμάξι κυρίες και κύριοι, αμάξι. Τώρα να βλέπω το χέρι σου. Πώς και στη στροφή μην έρθει κανένας μαλάκας. Λάρισα 2007! Αυτό τράβηξε εδώ, ωραία μαλάκα με τις πάντες. Όχι ρε μαλάκα. Θα είναι κανένα κολλάδικο και θα γελάσουμε. Στρίψε δεξιά εσύ. Πρόσεξε γιατί έρχεται ένας. Εδώ. Γιατί, τι έχει? Έτσι φαίνεται καλύτερα ρε μαλάκα. Με το φως. Τελικά
Τελικά θέλει Δευτέρα, όχι πρώτη. Με τη Δευτέρα γλιστράει πολύ. Α, κάτσε να πούμε εδώ, άντε. Πού εδώ?